Φίλοι μου αγαπημένοι, γεια σας και χαρά σας. Σήμερα σας έχω μια έκπληξη. Δεν θα μιλήσουμε για τα μπουζούκια μου. Θα ήθελα να σας κάνω μια έκπληξη. Λοιπόν, όμως, επειδή έγραφα εδώ πέρα 2 ώρες και ενδέχεται να ξεχάσω κάτι, δεν θέλω να ξεχάσω κάτι, θα ήθελα να διαβάζω, αν δεν σας πειράζει. Λοιπόν, ο τίτλος λοιπόν της σημερινής μας συζήτησης, ομιλίας μάλλον, είναι «Η Παγκόσμια ημέρα του μπουζουκιού». Σήμερα έχω τη χαρά να σας ανακοινώσω κάτι πολύ ευχάριστο που σκέφτηκα και ελπίζω να σας ενδιαφέρει και να σας παρακαλέσω να στηρίξετε αυτή την ιδέα, τουλάχιστον όσοι είστε φίλοι του μπουζουκιού. Επειδή και εγώ είμαι ένας από εσάς που ασχολούμαι πολλά χρόνια με το όργανο αυτό και πάντα προσπαθούσα να μαθαίνω περισσότερα πράγματα για το όργανο αυτό. Έτσι καταπιάστηκα και με την οργανοπία από το 1990 περίπου, που ήταν πάντα το όνειρό μου. Αλλά ας μπούμε στο θέμα μας, να μην χασομεράμε. Καθώς σκεφτόμουν τι μπορώ να κάνω παραπάνω για την προώθηση, για το εθνικό μας αυτό όργανο, να του δώσουμε δηλαδή μεγαλύτερη όθηση, μεγαλύτερη αξία, σκέφτηκα ότι θα ήταν πολύ καλή ιδέα να διοργανώσουμε και εμείς μια ημέρα αφιερωμένη στο μπουζούκι. Καθώς όπως γνωρίζουμε όλοι μας, υπάρχουν πολλές δεκάδες αφιερώσεις σε πρόσωπα ή σε πράγματα που αφιερώνονται κάθε χρόνο σε αυτά και λένε η Παγκόσμια ημέρα, γιορτάζουμε σήμερα την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, την Παγκόσμια ημέρα του πατέρα, τη γιορτή του κρασιού, τη γιορτή της σαρδέλας, τη γιορτή χίλια δυο. Δεν αξίζει λοιπόν και εμείς φίλοι μου, φίλοι του μπουζουκιού, το όργανο αυτό με τη μεγάλη παράδοση στη λαϊκή μας μουσική, το καταξιωμένο πλέον παγκοσμίως όργανο, το οποίο είναι γνωστό εκτός των άλλων και σε εκατομμύρια ξένους που έρχονται στην πατρίδα μας, 30 εκατομμύρια το χρόνο έρχονται. Καταλαβαίνετε, το γνωρίζουν όλοι παγκοσμίως. Λοιπόν, να του δώσουμε τη θέση που το αξίζει στην ιστορία. Η γιορτή αυτή είναι αφιερωμένη σε όλους τους φίλους, αλλά και στις φίλες. Διότι με χαρά παρατηρώ κάθε τόσο και νέες κοπέλες να εμφανίζονται στον κύκλο μας, στο Facebook και αλλού, και μάλιστα μερικές είναι αξιοθαύμαστες, με μεγάλη δεξιοτεχνία που θα ζήλευε και ένας επαγγελματίας του είδους. Λοιπόν, η γιορτή θα είναι ανοιχτή σε όλους, με στόχο να φέρει κοντά μουσικούς, νέους καλλιτέχνες, αγαπητές μορφές, παλιές, της μουσικής μας κληρονομιάς. Αυτή η γιορτή είναι εξαιρετική ευκαιρία για τους νέους μουσικούς να συμμετάσχουν, να μοιραστούν τη μουσική τους και να δείξουν την αγάπη τους για το μπουζούκι. Η γιορτή αυτή επίσης είναι για να ανταλλάξουμε γνώμες και γνώσεις, να συνεργαστούμε και να ενδυναμώσουμε την κοινότητά μας γύρω από την ελληνική μουσική μας παράδοση. Είμαι σίγουρος ότι αυτή η γιορτή θα σας προσφέρει μοναδικές εμπειρίες και αναμνήσεις, γιατί η γιορτή του μπουζουκιού είναι για εσάς. Ελάτε να το γιορτάσουμε μαζί. Τώρα, σκέφτηκα ότι πρέπει να βάλουμε και ένα σλόγγαν για τη γιορτή αυτή του μπουζουκιού. Λοιπόν, βλέποντας τακτικά μέσα στο Facebook, θα έχετε συναντήσει και εσύ το σλόγγαν, ένα υπέροχο που μου άρεσε ιδιαίτερα, το σλόγγαν της Μαριζέτας Κακλαμάνου. Και μου άρεσε και λέω από την πρώτη στιγμή που το είδα, αυτό θα είναι ο τίτλος. Και μάλιστα το αγκάλιασαν πάρα πολύ από τότε που το δημοσίευσε η Μαριζέτα. Το σλόγγαν είναι «Το μπουζούκι είναι έρωτας». Και πώς δεν το είχαμε σκεφτεί τόσο καιρό, που ήμασταν ερωτευμένοι με το μπουζούκι. Το θέλαμε συνέχεια να παίζουμε, να το αγκαλιάζουμε, να μας ευχαριστούσε, το αγαπούσαμε. Αλλά η Μαριζέτα το πιάσε πολύ γρήγορα, πιο νωρίς από εμάς δηλαδή. Και έτσι λοιπόν προτείνω, χωρίς βέβαια αυτό να είναι και έσφατο, όποιος θέλει μπορεί να προτείνει και κάτι άλλο και θα ψηφίσουμε. Θα έχετε
την ευκαιρία να ψηφίσετε δύο προτινόμενα ονόματα αναμφισβήτητου κύρους που άφησαν ιστορία στη λαϊκή μας μουσική. Πρώτος θα είναι ο Μάρκος Βαμβακάρης, γνωστός σε όλους μας και παγκοσμίως θα έλεγα, και δεύτερος είναι ο Γιάννης Παλαιολόγου. Εάν δεν θέλετε κάποιον από τους δύο, μπορείτε να γράψετε το όνομα της αρεσκίας σας. Δηλαδή, εγώ θέλω το Μπερπινιάδη, θέλω το Ντάδε, θέλω το Καραντίνη, θέλω αυτό. Λοιπόν, στη μνήμη του πλειοψηφίσαντα θα είναι αφιερωμένη αυτή η γιορτή. Δηλαδή η Παγκόσμια ημέρα του μπουζουκιού. Θα ήθελα να ψηφίσετε μαζικά, με μόνο μία ψήφο, σας παρακαλώ. Θα έχουμε την ευκαιρία, βέβαια, να τα λέμε στη σελίδα μας. Να δώσετε κι εσείς ιδέες, τις δικές σας ιδέες. Όπως θα μπορούσαμε να κάνουμε εκδρομές, με μουσική, στην Ύπαιθρο. Ανταλλαγές ιδεών, γνώμες και γνώσεις. Μόνο καλό θα μας κάνουν. Επίσης, δημιουργία συναντήσεων μεγάλων. Μπορούμε να διοργανώσουμε συναυλίες με οικονομικά κίνητρα για τις ανάγκες βέβαια της κοινότητάς μας. Και άλλα πολλά μπορούμε να κάνουμε συζητώντας στο διαδίκτυο και ανταλλάσσοντας γνώμες, ο καθένας τη γνώμη του δηλαδή. Τώρα, πώς θα μπορούμε να επικοινωνήσουμε? Θα μας βρείτε πληκτρολογώντας Παγκόσμια ημέρα μπουζουκιού. Κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο σας έχω αφήσει το σύνδεσμο που οδηγεί στην ομάδα. Λοιπόν, εν ολίγης και γενικώς αυτά ήτανε αυτά τα οποία ήθελα να σας πω και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να διοργανώσουμε και εμείς την ημέρα του μπουζουκιού μας, του αγαπημένου αυτού όργανου. Τώρα με παίρνουν πολλοί φίλοι και με ρωτάνε διάφορα πράγματα σχετικά με το όργανο, σχετικά με γνωστούς που έχω όπως τον Μάρκο Βαμβακάρη και τον Γιάννη τον Παλαιολόγου. Με ρωτάνε διάφορα πράγματα, θέλουν να μάθουν δηλαδή διάφορα πράγματα από την προσωπική του ζωή. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω, όσοι μου γράφετε, επειδή εγώ είμαι μεγάλος και δεν μου αρέσει να κάθομαι να γράφω, θα ήθελα ένα τηλεφωνάκι. Το τηλέφωνο με ευχαριστεί και μπορούμε να πούμε και περισσότερα. Όποιοι λοιπόν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, χωρίς δισταγμό, οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, μπορείτε να με παίρνετε, να συζητάμε και να ρωτάτε ό,τι θέλετε, να ανταλλάσσουμε γνώμες και ό,τι άλλο χρειαστεί. Να μην σας κουράζω άλλο, θα ήθελα και πάλι να σας παρακαλέσω να ψηφίσετε όσο το δυνατόν περισσότεροι, να διαλέξουμε και τον άνθρωπο, αυτός του οποίου τη μνήμη θα τιμήσουμε στην Παγκόσμια ημέρα του μπουζουκιού. Χάρηκα φίλοι μου που τα είπαμε για μια ακόμα φορά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και σας εύχομαι καλή Σαρακοστή. Γεια σας.